Μήπως το μπάνιο σου είναι γεμάτο με άχρηστα αντικείμενα που απλά πιάνουν χώρο? Ήρθε η ώρα να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα. Δες τα 7 πράγματα που πρέπει να πετάξεις άμεσα. Έχεις καλλυντικά που δεν θυμάσαι πότε τα αγόρασες. Αν έχουν λήξει, μπορεί να προκαλέσουν ερεθισμούς στο δέρμα. Στα σκουπίδια. Οι παλιές πετσέτες γεμίζουν βακτήρια και δεν απορροφούν καλά. Αν έχουν σκληρίνει ή μυρίζουν άσχημα, ήρθε η ώρα για νέες. Αν το ξηραφάκι σου έχει σκουριά ή δεν ξυρίζει καλά, πέταξέ το τώρα. Δεν θέλουμε κοψίματα και ερεθισμούς. Η οδοντόβουρτσά σου χρειάζεται αλλαγή κάθε 3 με 4 μήνες. Αν μοιάζει έτσι, ήρθε η ώρα να φύγει. Τα σφουγγάρια γεμίζουν βακτήρια. Αν έχει αλλάξει χρώμα ή μυρίζει, πέτα το χωρίς δεύτερη σκέψη. Λιγμένα φάρμακα. Όχι, έλεγξε το φαρμακείο σου και ξεφορτώσου ό,τι έχει λήξει. Αν έχεις δεκάδες σχεδόν άδεια μπουκαλάκια, ήρθε η ώρα για ανακύκλωση. Ένα καθαρό μπάνιο είναι και πιο υγιεινό. Στείλε αυτό το βίντεο σε μια φίλη σου που το χρειάζεται. Μην ξεχάσεις να κάνεις like και follow.